Εσύ έχεις βρει το άλλο σου μισό? Εντάξει, τώρα είναι λες και σε ακούω. Λες και σε ακούω να λες πως δεν ψάχνεις το άλλο σου μισό, γιατί δεν είσαι μισός, είσαι ολόκληρος. Εντάξει λοιπόν, αγαπητέ ολόκληρε, μήπως γνωρίζεις τουλάχιστον από πού βγήκε η έκφραση «το άλλο μισό»? Για να σε βάλω λίγο στο κλίμα, φαντάσου τώρα φάση και πες μου πόσο ζηλεύεις που δεν είσαι εκεί. Είμαστε στο 416 π.Χ. Ο πλούσιος ποιητής Αγάθων μόλις έχει κερδίσει στους τραγικούς αγώνες, συμμετέχοντας με την πρώτη του τραγωδία, και έχει καλέσει όλη την αφρόκρεμα της περιοχής στο σπίτι του για να γιορτάσουν όλοι μαζί τη νίκη του. Πίνουν τόσο πολύ που την επόμενη ημέρα που συνεχίζεται ο εορτασμός δεν αντέχουν να πιούνε άλλο, γι' αυτό αποφασίζουν να μιλήσουν για τον έρωτα. Και ναι, ήρθε η ώρα σιγά σιγά να περάσουμε στο συμπόσιο του Πλάτωνα, σε αυτό το αριστούργημα που θα αναλύσουμε σε πολλά διαφορετικά podcast. Το συμπόσιο γράφτηκε μάλλον λίγο μετά το 385 π.Χ. και ο Πλάτωνας πρέπει να ήταν τότε πάνω από 40 χρονών. Είχε ήδη ιδρύσει την Ακαδημία του και ήταν όριμος συγγραφικά. Ήταν αυτό που θα λέγαμε στην καλύτερη φάση της ζωής του. Η Αθήνα, από την άλλη, δεν ήταν στα καλύτερά της. Ο Κορινθιακός πόλεμος μόλις είχε τελειώσει και η Ανταλκίδιος ειρήνη υπήρξε μία ταπεινωτική συνθήκη για τους Αθηναίους, αφού ουσιαστικά με αυτήν ρυθμιστής της πολιτικής κατάστασης είχε γίνει ο Πέρσης βασιλιάς Αρταξέρξης ο δεύτερος. Ας επιστρέψουμε όμως στην δεύτερη μέρα των εορτασμών, γιατί δεν σου έχω πει ακόμη ποιο ήταν εκείνο το υπέροχο παρεάκι και εσύ δεν μου έχεις πει ακόμη πόσο ζηλεύεις που έχασες τέτοια συζήτηση. Φαντάσου λοιπόν κλίνες και μισοξαπλωμένους δυο-δυο σε αυτές τον Σωκράτη, τον μαθητή του Σωκράτη Αριστόδημο, τον κωμικό ποιητή Αριστοφάνη, τον αριστοκράτη Φέδρο, τον γιατρό Ερυξήμαχο, τον Αγάθωνα φυσικά που ήταν και ο οικοδεσπότης και το άλλο μισό του Αγάθωνα, τον Παυσανία, τον Αλκιβιάδη και άλλους. Στο σημείο αυτό να πούμε πως τη στιγμή που γράφει ο Πλάτων το συμπόσιο είχαν ήδη περάσει περισσότερα από 10 χρόνια από τον θάνατο του Σωκράτη. Ωστόσο, ο ίδιος φαίνεται ακόμη να φέρει βαρέως τον άδικο χαμό του αγαπημένου του δασκάλου. Όσον αφορά τον Αλκιβιάδη, ήταν και εκείνος νεκρός, αφού έπειτα από πολλά χρόνια που έπαιζε επικίνδυνα, δολοφονήθηκε τελικά το 404 π.Χ. Τρώνε λοιπόν οι άνδρες αυτοί και έπειτα αποφασίζουν να συζητήσουν για τον έρωτα. Για αυτόν τον Θεό που μας απασχολεί λίγο πολύ όλους μας με τα καμώματά του μέχρι και σήμερα. Τα λόγια τους είναι περίτεχνα πλεγμένα και φυσικά δεν λείπουν τα πειράγματα και οι υπενιγμοί. Μπορώ κιόλας να φανταστώ τον Σωκράτη, που να σημειωθεί πως θα μιλήσει τελευταίος, να κοιτάζει κρυφογελώντας τους άλλους και φυσικά να καταβάλει ιδιαίτερη προσπάθεια για να μην διακόψει τους άλλους, ώστε να τους κάνει αναρρύθμιτες ερωτήσεις για το κάθε τι. Αυτό μάλλον ήταν το χόμπι του. Και επειδή, όπως σου είπα, θα αφιερώσουμε αρκετά podcast στο συμπόσιο, σήμερα θα ασχοληθούμε μόνο με τον Αριστοφάνη. Ο Αριστοφάνης γεννήθηκε το 445 π.Χ. στην Αθήνα και προερχόταν από αριστοκρατική οικογένεια. Στα 18 του είχε ήδη γράψει το πρώτο του έργο και παρότι σώζονται μόνο 11 έργα του, γνωρίζουμε πως έγραψε 46 κωμωδίες. Ο Αριστοφάνης, όπως θα έλεγαν οι μαθητές μου, ήταν το απόλυτο τρόλ της αρχαιότητας. Ήταν ένας πολύ μορφωμένος άνδρας με εξαιρετική αντίληψη της κοινωνικής και πολιτικής πραγματικότητας. Μέσα από τα έργα του τολμά να σατυρίσει τους πάντες,
από τον πανίσχυρο Περικλή μέχρι τον αγαπημένο μας Σωκράτη. Ασκεί καυστική κριτική και γενικά στα έργα του ταχώνει, θα λέγαμε, με απίστευτες βομολογίες στους πολιτικούς και όχι μόνο. Κατακεραυνώνει πρόσωπα που κυριαρχούσαν στην πολιτική ζωή και τους παρουσιάζει ως λαοπλάνους, καιροσκόπους και πολεμοκάπηλους. Εξάλλου, τα αντιπολεμικά του έργα αποδεικνύουν πως ο ίδιος ήταν πολέμαρχος της ειρήνης. Να σου θυμίσω εδώ το έργο του Λυσιστράτη, στο οποίο οι γυναίκες κάνουν σεξουαλική αποχή για να αναγκάσουν τους άνδρες τους να σταματήσουν τον πόλεμο. Είναι φανερό πως ο Πελοποννησιακός πόλεμος τον είχε συγκλονίσει και γι' αυτό προσπαθούσε με κάθε τρόπο να αφυπνίσει τους Αθηναίους πολίτες. Δεν θα πω περισσότερα γι' αυτόν, γιατί νομίζω πως έχεις ήδη καταλάβει ότι ήταν ένας υπέροχος τυπάκος που τα έβαζε με το κατεστημένο. Ο Πλάτωνας δεν πρέπει να τον συμπαθούσε και πολύ, διότι ο Αριστοφάνης παρουσίαζε τον Σωκράτη σαν έναν γελίο σοφιστή που δίδασκε στους νέους πώς να κάνουν το άδικο να φαίνεται δίκαιο. Ο Σωκράτης βέβαια ουδέμια σχέση είχε με τους σοφιστές, γι' αυτό όμως θα μιλήσουμε σε κάποιο άλλο podcast. Παρ' όλα αυτά, ο Πλάτων αναγνωρίζει πως ο Αριστοφάνης είναι ένας ιδιοφυής δημιουργός με βαθιά αντίληψη των ανθρώπινων αδυναμιών. Από την άλλη βέβαια, μέσω της ποίησης και της κωμωδίας για τον Πλάτωνα, ο Αριστοφάνης υπηρετούσε την φαινομενικότητα, σε αντίθεση με τους φιλοσόφους που υπηρετούσαν την αλήθεια. Καταλαβαίνεις τώρα το γνωστό μπιφ μεταξύ ποίησης παύλα σάτυρας και φιλοσοφίας. Στο συγκεκριμένο συμπόσιο, ο Αριστοφάνης μίλησε τέταρτος, διότι όλοι μίλησαν με τη σειρά που κάθονταν στα ανάκλυντρα. Πρώτος μίλησε ο Φέδρος, ο οποίος εγκομίασε τον έρωτα ως τον Θεό που εμπνέει ανδρεία. Δεύτερος πήρε τον λόγο ο Παυσανίας, ο οποίος διαχώρισε τον έρωτα σε δύο μορφές, τον πάνθυμο έρωτα και τον ουράνιο έρωτα. Για όλα αυτά βέβαια θα μιλήσουμε κάποια άλλη στιγμή σε άλλο podcast. Τρίτος μίλησε ο Ερυξήμαχος, ο οποίος παρουσίασε τον έρωτα ως την αρμονία και την ισορροπία των αντιθέτων. Στη συνέχεια ήρθε η σειρά του Αριστοφάνη, ο οποίος εξ αρχής δήλωσε πως όσα θα έλεγε διέφεραν από όσα είχαν πει οι τρεις άνδρες πριν από εκείνον. Ας διαβάσουμε λοιπόν τι είπε ο Αριστοφάνης. Εγώ λοιπόν, Ερυξήμαχε, λέω να μιλήσω κάπως διαφορετικά από ό,τι αναπτύξατε εσύ και ο Παυσανίας. Γιατί σχημάτισα την εντύπωση ότι οι άνθρωποι δεν αντιλήφθηκαν καθόλου, μα καθόλου, τη δύναμη του έρωτα, γιατί αν βέβαια την είχαν αντιληφθεί, θα ίδρυαν στη χάρη του τα μεγαλοπρεπέστερα λατρευτικά κέντρα και βωμούς και θα του τελούσαν τις πιο μεγάλες θυσίες και όχι όπως τώρα, που καμιά λατρεία δεν του αφιερώνεται, την ώρα που αν ήταν κάτι να γίνει με απόλυτη προτεραιότητα, ήταν αυτό. Γιατί περισσότερο από κάθε άλλο θεό, τρέφει τα πιο φιλάνθρωπα αισθήματα, καθώς παραστέκεται στον άνθρωπο και γιατρεύει όλα εκείνα που με τη γιατριά τους θα μπορούσε το ανθρώπινο γένος να χαρεί την πιο μεγάλη ευτυχία. Λοιπόν, εγώ θα βάλω τα δυνατά μου να σας εκθέσω τη δύναμή του και εσείς με τη σειρά σας θα τη διδάξετε στους άλλους. Αλλά πρώτα πρέπει να μάθετε ποια είναι η φύση του ανθρώπου και τα όσα συμβαίνουν στη ζωή του. Τον παλιότερο καιρό η ανθρώπινη φύση δεν ήταν όμοια με τη σημερινή, αλλά διαφορετική. Όταν δηλαδή πρωτοφάνηκαν στη γη τα φύλλα των ανθρώπων, ήταν 3 και όχι 2. Αλλά εκτός από αυτά υπήρχε και ένα τρίτο που μέσα του είχε τα 2 άλλα ενωμένα. Σήμερα κρατούμε το όνομά του, το ίδιο όμως χάθηκε. Τότε λοιπόν υπήρχε και φύλλο με ξεχωριστή μορφή και όνομα, το αρσενικοθήλικο, που το συναποτελούσαν και τα 2, και το αρσενικό και το θηλυκό. Τώρα απόμεινε μόνο το όνομα, που το τυλίγει η ντροπή. Που λες,
Το παρουσιαστικό του κάθε τέτοιου ανθρώπου ήταν στρογγυλό. Η ράχη σχημάτιζε περιφέρεια, το ίδιο και η μέση. Χέρια 4. Σκέλη όσα και τα χέρια και 2 πρόσωπα πάνω σε σβέρκο κυλινδρικό, το ένα ολόιδιο με το άλλο. Πάνω από αυτά τα 2 πρόσωπα, που το καθένα τους αντίκριζε το αντίθετο σημείο του ορίζοντα, είχε ένα κεφάλι με 4 αυτιά. Είχε 2 γεννητικά όργανα και όλα τα υπόλοιπα ανάλογα και όπως θα μπορούσε κανείς να τα φανταστεί σύμφωνα με τα παραπάνω. Μπορούσε να μετακινείται και όρθιο προς όποια διεύθυνση ήθελε, όπως και σήμερα. Όποτε όμως του ερχόταν να τρέξει γρήγορα, έχετε δει σαλτιμπάγκους να στριφογυρίζουν και να κάνουν ακροβατικά με τα πόδια όρθια επάνω. Έτσι ακριβώς, μια και τότε είχε 8 άκρα, στηριζόταν σε αυτά και μετακινιόταν γρήγορα σαν τροχός. Τώρα, ποιος ο λόγος που τα ανθρώπινα φύλλα ήταν 3 και τέτοιας λογής? Επειδή στην αρχή το αρσενικό ήταν βλαστάρι του ήλιου, το θηλυκό της γης και εκείνο που τα είχε ενωμένα μέσα του και τα 2 ήταν της σελήνης, γιατί και η σελήνη έχει πάρει και από τα 2 αυτά ουράνια σώματα, και έτσι και το παρουσιαστικό και το προβάδισμά τους ήταν κυκλικά. Έπρεπε να μοιάζουν τα γονικά τους. Έτσι είχαν φοβερή δύναμη και ρόμη, τόσο που τα μυαλά τους πήραν αέρα και τα έβαλαν με τους θεούς. Και τα όσα λέει ο Όμηρος για τον Εφιάλτη και τον Ότο, που βάλθηκαν δηλαδή να σκαρφαλώσουν στον ουρανό και να πέσουν πάνω στους θεούς, τα λέει για εκείνους. Τότε ο Δίας και οι άλλοι θεοί συσκέπτονταν πώς να τα βγάλουν πέρα με αυτούς και λύση δεν έβρισκαν. Γιατί δεν τους καλοφαινόταν ούτε να τους σκοτώσουν και κεραυνοβολώντας τους όπως πρωτήτερα τους γίγαντες να τους αφανίσουν από το πρόσωπο της γης, γιατί τότε ποιος θα τους πρόσφερε λατρεία και θυσίες, ούτε να τους αφήσουν στα θεόφοβα καμώματά τους. Τέλος, ο Δίας βρήκε τη λύση, κούρασε όμως το μυαλό του και είπε «Μου φαίνεται ότι έχω τον τρόπο ώστε να τα έχουμε και τα 2. Και να υπάρχουν οι άνθρωποι και να σταματήσουν τα αθεόφοβα καμώματά τους. Να χάσουν την μεγάλη δύναμη που έχουν. Δηλαδή τώρα, είπε, θα κόψω τον καθένα τους στα 2 και έτσι θα γίνουν και λιγότερο δυνατοί, αλλά και πιο χρήσιμοι για μας αφού θα είναι περισσότεροι. Θα βαδίζουν όρθιοι πάνω σε 2 πόδια. Αν όμως και πάλι δείχνονται αθεόφοβοι και δεν θελήσουν να μας αφήσουν να κλείσουμε μάτι, είπε, θα τους κόψω στα 2 κι άλλη μια φορά, έτσι που να βαδίζουν πάνω σε ένα πόδι σαν να παίζουν κουτσό. Με αυτά τα λόγια πήρε και έκοβε τους ανθρώπους στα 2, όπως κάνουν εκείνοι που σχίζουν τα σούρβα για να τα ξεράνουν ή εκείνοι που σχίζουν στα 2 τα αυγά με αλογότριχα. Καθέναν που έκοβε παράγγελνε τον Απόλλωνα να του γυρίζει το πρόσωπο προς την αντίθετη μεριά και τον λαιμό, τον μισό πια, προς το μέρος που έγινε το σκίσιμο, για να βλέπει ο άνθρωπος το πάθημά του και έτσι να μάθει να φέρεται πιο προσεκτικά. Κατόπιν του παράγγειλε να σουλουπώσει και τα άλλα χνάρια της εγχείρησης. Με τη σειρά του ο Απόλλων και στο πρόσωπο έδινε αντίθετη κατεύθυνση και φυσικά τραβούσε το δέρμα από όλες τις μεριές προς το μέρος που σήμερα το λέμε κοιλιά, ολόιδια όπως κάνουμε στα πουγκιά με τις σούφρες, δένοντας γερά τις άκριες γύρω από ένα μοναδικό κόμπο στη μέση της κοιλιάς, αυτόν δα που τον λέμε αφαλό. Και τις περισσότερες ζάρες που έμεναν τις εξαφάνιζε ισιώνοντάς τες. Ακόμα σημάζευε τα στήθια χρησιμοποιώντας ένα όργανο όμοιο με αυτό που έχουν οι τσαγκάριδες για να ισιάζουν τις ζάρες του δέρματος γύρω από το καλοπόδι. Από αυτές άφησε κανένα 2 εκεί γύρω από την κοιλιά και τον αφαλό για να μας θυμίζουν την παλιά δοκιμασία μας. Που λες, από την ώρα που η ανθρώπινη φύση σχίστηκε σε 2 κομμάτια, το καθένα από αυτά, ποθώντας το άλλο, τον μισό εαυτό του δηλαδή, έτρεχε να το συναντήσει. Και τύλιγαν τα χέρια τους το ένα γύρω στο άλλο και εσφιχταγκαλιάζονταν λαχταρώντας να γίνουν ένα. Και έτσι πέθαιναν από την πείνα και γενικά από την απραξία, αφού δεν έστρεγαν να καταπιαστούν με τίποτε όσο ήταν χωρισμένα το ένα από το άλλο. Και κάθε φορά που το ένα τους πέθαινε και έμενε στη ζωή το άλλο μισό, αυτό που έμενε άρχιζε να ψάχνει κάποιο άλλο.
και όταν συναντούσε είτε το μισό από ένα ολόκληρο θηλυκό, αυτό δηλαδή που τώρα το λέμε γυναίκα, είτε το μισό από ένα ολόκληρο αρσενικό, το σφιχταγκάλιαζε. Το αποτέλεσμα ήταν να πεθαίνουν με τον τρόπο που είπα. Ο Δίας τότε τους σπλαχνίστηκε και σοφίζεται άλλο τέχνασμα. Παίρνει τα γεννητικά τους όργανα από την πρώτη τους θέση και τα φέρνει μπροστά. Γιατί στην προηγούμενη κατάσταση και αυτά τα είχαν οι άνθρωποι από την έξω μεριά και πιάναν γκάστρι και γεννούσαν, όχι με το σμίξιμό τους, αλλά στο χώμα όπως τα τζιτζίκια. Που λες τους άλλαξε τη θέση και τα έφερε μπροστά. Έτσι που να πιάνεται στην κοιλιά το έμβριο περνώντας από το αρσενικό στο θηλυκό. Ο Δίας τα έκανε αυτά ώστε από τη μια, αν άντρας συναντούσε γυναίκα με το σφιχταγκάλιασμα να γενοβολήσουν και να μην χαθεί η ράτσα, από την άλλη, αν αρσενικός συναντούσε αρσενικό, να τους ερχόταν μπούκομα από το αγκάλιασμα, να σταματούσαν για κάποια ώρα, να γύριζαν στις δουλειές τους και να καταπιάνονταν με τις υπόλοιπες ανάγκες της ζωής. Έτσι ρίζωσε ο έρωτας τον άνθρωπο από τη μακρινή εκείνη εποχή και με αυτόν ξαναβρίσκει την ενότητά της η πρώτη μας φύση. Και αυτός κάνει ό,τι μπορεί για να σχηματίσει από τα δύο ένα και να φέρει τη γετριά στην ανθρώπινη φύση. Από τα παραπάνω βγαίνει ότι ο καθένας μας είναι το μισό από ολόκληρο άνθρωπο, αφού είναι κομμένος όπως η γλώσσα, το ψάρι. Το ένα από τα δύο κομμάτια της πρώτης του φύσης, γι' αυτό και δεν κουράζεται ποτέ ο κάθε άνθρωπος να αποζητά το άλλο του μισό. Και έτσι, όσοι άνδρες είναι κομμάτι από το σύνθετο πλάσμα, που είπαμε ότι τότε το ονόμαζαν αρσενικοθήλικο, είναι οι γυναικάδες και οι περισσότεροι από αυτούς που πατούν στο στεφάνι τους προέρχονται από αυτή τη ράτσα. Επίσης και οι γυναίκες, όσες είναι ερωτιάρες και μιχαλίδες, από το ίδιο γένος προέρχονται. Όμως οι γυναίκες που είναι το μισό από ολόκληρη γυναίκα, αυτές ούτε γυρίζουν να δουν άντρα, κάθε άλλο. Αλλά περισσότερο τις τραβούν οι γυναίκες και οι λεσβιάζουσες ανήκουν σε αυτή τη ράτσα. Τέλος, όσοι είναι το μισό από ολόκληρο άντρα, κυνηγούν τους αρσενικούς. Και στην αρχή, όσο είναι παιδιά, καθώς είναι κομμάτι από αρσενικό, αγαπάνε τους άντρες και χαίρονται να πλαγιάζουν μαζί και να βρίσκονται στην αγκαλιά ανδρών. Και αυτά είναι τα πιο προκομμένα αγόρια και τα πιο προκομμένα παλικαράκια, αφού από τη φύση τους είναι εξαιρετικά αντριωμένα. Μερικοί λένε ότι τα αγόρια αυτά είναι ξετσίποτα. Αυτοί πέφτουν έξω. Γιατί τα παιδιά αυτά, ό,τι κάνουν, δεν το κάνουν από ξετσιποσιά. Ίσα-ίσα το κάνουν γιατί έχουν θάρρος και αντριοσύνη και αρενοπότητα, δείχνοντας τον ενθουσιασμό τους για τον όμοιό τους. Θέλετε απόδειξη γι' αυτό? Όταν μεγαλώσουν, μόνο αυτοί δείχνονται άντρες με αξιοσύνη στα πολιτικά. Όμως, όταν πια αντρωθούν, γίνονται παιδεραστές και το φυσικό τους κάνει να μην νοιάζονται για γάμο και πατρότητα. Και αν το κάνουν, είναι που τους υποχρεώνει το έθιμο. Αλλιώτικα θα ήταν ευχαριστημένοι ζώντας σε όλη τη ζωή τους άνδρες με άνδρες, γεροντοπαλίκαρα. Κι έτσι, όπως και να έχει, ένας τέτοιος άνθρωπος νιώθει έρωτα για τους ερωμένους και τους εραστές του, αφού πάντοτε ενθουσιάζεται με ό,τι του είναι συγκινικό. Τώρα, θέλει και ερώτημα πως όταν και ο παιδεραστής και ο κάθε άλλος συναντήσει το πρόσωπο που στην αρχική κατάσταση ήταν πραγματικά το άλλο μισό του, τότε είναι ανίποτη η έκσταση και των δύο, έκσταση από φιλία, από συγγένεια, από έρωτα και δεν θέλουν, θα λέγαμε, ούτε στιγμή να χωριστούν ο ένας από τον άλλον. Αυτοί ακριβώς είναι οι άνθρωποι που δεν χωρίζουν σε όλη τους τη ζωή, χωρίς καν να μπορούν να εκφράσουν τι πάνω απ' όλα προσδοκά ο ένας από τον άλλον. Γιατί κανείς δεν πιστεύει ότι η αισθησιακή απόλαυση είναι εκείνο που τους κάνει να βρίσκουν τόση χαρά στη συντροφική ζωή τους και να την αποζητάνε με τόση λαχτάρα. Ίσα-ίσα είναι ολοφάνερο ότι κάτι άλλο αποζητάει η ψυχή του καθενός τους. Θέλει κάτι που δεν μπορεί να το εκφράσει, αλλά το ψυχανεμίζεται και το λέει με υπενιγμούς. Κι αν ο ύφεστος παρουσιαζόταν με τα εργαλεία του στα χέρια και στεκόταν πάνω τους την ώρα που αυτοί βρίσκονται στο ίδιο στρώμα και τους ρωτούσε «Άνθρωποι μου, τι είναι αυτό που θα ήθελε ο ένας σας να χαρίσει στον άλλον?» Και καθώς θα τον έβλεπαν σαστισμένοι, αν τους ξαναρωτούσε
Μήπως αυτό είναι εκείνο που αποζητάτε? Να βρίσκεστε ο ένας δίπλα στον άλλον στο ίδιο μέρος όσο γίνεται περισσότερο καιρό, έτσι που ούτε τη νύχτα ούτε τη μέρα να μην ζείτε χωριστά? Σας κάνω αυτή την ερώτηση γιατί αν αυτή είναι η επιθυμία σας, αναλαμβάνω εγώ να σας λιώσω στο ίδιο χωνευτήρι και το φυσερό στο χέρι να σας σφυριλατήσω μαζί, ώστε εκεί που είστε δύο να γίνετε ένας. Και όσο θα βρίσκεστε στη ζωή, να ζείτε ενωμένοι κι οι δυο, σαν να είστε ένας άνθρωπος. Και όταν πεθάνετε, και πάλι και εκεί στον Άδη, να είστε ένας και όχι δύο, αφού σας πάρει ένας κοινός θάνατος. Κοιτάξτε λοιπόν, αυτή είναι η λαχτάρα σας και αν σας κάνω αυτή τη χάρη θα μείνετε ευχαριστημένοι? Τότε θέλει και ερώτημα ότι ακούγοντας αυτά κανένας τους δεν θα πει όχι και ούτε θα δείξει ότι αναζητά τίποτα άλλο. Ίσα ίσα θα ένιωθε ότι τα αυτιά του άκουσαν απαράλλαχτα τα λόγια που εδώ και χρόνια ποθούσαν, να ενωθεί και να συγχωνευτεί με τον αγαπημένο του και από δυο να γίνουν ένας. Και η αιτία δεν είναι άλλη παρά ότι αυτή ήταν η πρώτη μας φύση και αποτελούσαμε δύο ένα ολόκληρο πλάσμα. Λοιπόν, ο πόθος και η επιδίωξη της ολοκλήρωσης λέγεται έρωτας. Το ξαναλέω, πρωτήτερα ήμασταν ένα. Τώρα όμως, επειδή φανήκαμε αθεόφοβοι, ο Θεός μας έκοψε στα δυο, όπως χώρισαν οι Λακεδαιμόνοι τους Αρκάδες. Και ακόμα πρέπει να έχουμε τον φόβο μήπως, αν δεν δείξουμε ευλάβεια στους θεούς, μας κόψουν άλλη μια φορά στα δυο. Και τότε θα γυρίζουμε εδώ και εκεί με παρουσιαστικό σαν αυτό που εμφανίζουν οι ανάγλυφες μορφές στις στήλες, μύτη πριονισμένη στα δυο, σαν κότσι κομμένο στη μέση. Γι' αυτό ο καθένας μας πρέπει να συμβουλεύει τον άλλον να είμαστε ευλαβικοί στους θεούς, ώστε να αποφύγουμε τα τελευταία, αλλά να πετύχουμε τα άλλα, καθώς θα μας οδηγεί στρατηγός μας ο έρωτας. Κανείς να μην εναντιώνεται σε αυτόν. Και εναντιώνεται όποιος είναι μισητός στους θεούς, γιατί από τη στιγμή που θα γίνουμε φίλοι και θα μονιάσουμε με το Θεό, θα βρούμε και θα συναπαντηθούμε με τα δικά μας αγαπημένα αγόρια, κάτι που λίγοι σήμερα πραγματώνουν. Και μη διαστρέψει τα λόγια μου ο ερηξίμαχος, δίνοντας χρειά γελοιότητας στην ομιλία μου, ότι τάχα εννοώ τον Παυσανία και τον Αγάθωνα, γιατί πιθανώς και τούτοι τυχαίνει να είναι της ίδιας κατηγορίας και να ανήκουν κι ο ένας κι ο άλλος στο αρσενικό φύλλο. Εγώ όμως βέβαια μιλώ γενικά και για τους άντρες και για τις γυναίκες, ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε το γένος μας να απολαύσει την ευτυχία, αν εκπληρώσουμε το χρέος μας στον έρωτα και συναπαντηθούμε ο καθένας μας με το αγαπημένο του αγόρι, επιστρέφοντας στην πρωταρχική μας φύση. Και αν τούτο είναι το απόλυτο καλό, αναπόφευκτα, κατά πώς έχουν σήμερα τα πράγματα, άριστο είναι εκείνο που βρίσκεται πλησιέστερα από κάθε τι σε αυτά. Ποιο είναι αυτό? Να τα φέρει έτσι η τύχη, ώστε τα αγαπημένα μας αγόρια να έχουν τις φυσικές καταβολές που προτιμούμε. Λοιπόν, αν θέλαμε να υμνήσουμε για αυτή την καλή μας τύχη το Θεό που μας την έστειλε, δίκαια θα υμνούσαμε τον έρωτα, που και τώρα μας κάνει τις μεγαλύτερες ευεργεσίες, φέρνοντάς μας κοντά σε αυτό που νιώθουμε δικό μας και που μας δίνει τις πιο μεγάλες ελπίδες για το μέλλον, φτάνει εμείς να δείχνουμε ευσέβεια στους θεούς, αφού μας αποκαταστήσει στην πρωταρχική μας φύση και μας δώσει την υγεία μας, να μας κάνει αξιοζήλευτους και ευτυχισμένους.